Έλα τώρα από εδώ. Κράτα την έρθω εγώ από εκεί. Και μετά την αμολύσεις. Φύγε, φύγε, θα την ανοίξω εγώ την πόρτα. Φύγε εσύ. Φύγε εσύ. Έλα τώρα μόνο. Ούτε να κατουρίσει δεν μπορεί. Την καημένη τη τραβάει. Κοιτάξτε ρε παιδί. Επίδεση. Ραμόνα, τι τραβάς κι εσύ. Τι σου μέλε να πάθεις. Και τι κουράστηκε τώρα, κουραστεί, γιατί εντάξει, όπως δεν το κάνεις και σάλισσα είναι. Ναι, ναι. Εγώ κάνω χάρη τη Ραμόνα που την κοιτάει με μισό μάτι. Να την κάνει κάποια καμψιά κάποια μέρα. Εγώ ήθελα να ξέρω άμα δεν είσαι εδώ τι θα κάνει το σκυλί. Κουράστηκες μωρέ. Σιγά μη φας και εμένα τώρα. Εγώ πιστεύω πάντως ότι αν κάνεις και φύγεις θα την εκτελέσει. Έτσι τη βλέπω. Έτσι πιστεύω. Μην το ρισκάρεις, άστο. Όχι, δεν το ρισκάρω. Ναι, ναι, ναι. Δεν το ρισκάρω γιατί είναι αμαρτία. Ναι, βέβαια, τι. Έλα Ραμόνα, Ραμόνα, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα κορίτσι μου, έλα. Έλα. Την έκλεισα μέσα. Για να μην σκοτώσει.